Το πρωινό της 14ης Αυγούστου έφερε πληθώρα σημαντικών εξελίξεων σε κρυπτονομίσματα, τεχνητή νοημοσύνη, αγορές και τεχνολογικούς κολοσσούς, με το Bitcoin να γράφει νέο ιστορικό υψηλό, την αγορά να συζητά προτάσεις σοκ και την Apple να σχεδιάζει ριζική ανανέωση των προϊόντων της. Κρυπτονομίσματα, το Bitcoin σε νέα κορυφή. Η τιμή του Bitcoin εκτινάχθηκε πάνω από τα 124.000, σημειώνοντας νέο ιστορικό ρεκόρ. Η άνοδος συνδέεται με αυξημένο θεσμικό ενδιαφέρον, ροές κεφαλαίων προς ETF κρυπτονομισμάτων και θετική στάση της κυβέρνησης Τραμπ. Μάλιστα, ο πρόεδρος υπέγραψε διάταγμα για την αξιολόγηση ένταξης κρυπτονομισμάτων στα συνταξιοδοτικά σχέδια τετρακάκο Σουένακιά, ανοίγοντας την πόρτα σε εκατομμύρια μικροεπενδυτές. Από την αρχή του έτους, το Bitcoin έχει ενισχυθεί 31%, ενώ από τα χαμηλά του Απριλίου έχει αυξηθεί πάνω από 60%. Οι αγορές αναμένουν μείωση επιτοκίων από τη Fed τον Σεπτέμβριο, κάτι που ενισχύει το επενδυτικό κλίμα. Το Ethereum κατέγραψε άνοδο άνω του 6%, φτάνοντας τα 4.700, με εκτιμήσεις ότι μπορεί να φτάσει ακόμη και τα 10.000 μέχρι το τέλος του έτους. Bullish IPO, εκρηκτική είσοδος στο χρηματιστήριο. Η κρυπτονομισματική πλατφόρμα Bullish, BLSHUS, πραγματοποίησε εντυπωσιακή δημόσια εγγραφή, με την τιμή να κλείνει σχεδόν 90% υψηλότερα από την αρχική, ανεβάζοντας την αποτίμηση της εταιρείας σε πάνω από 10 παραδεισία. Κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης, η μετοχή έφτασε τα 18 ρίζα, πλάζι 15%, με αλλεπάλληλες διακοπές διαπραγμάτευσης λόγω υψηλής μεταβλητότητας. Η επιτυχία της Bullish, που ανήκει και στο CoinDesk, σηματοδοτεί την επιστροφή της δυναμικής στην αγορά IPO, με ήδη 133 νέες τοποθετήσεις άνω των 50.000 εκαταγόλα φέτος, αριθμός αυξημένος κατά 58% σε σχέση με πέρυσι. Cisco επενδύει δυναμικά στην AI υποδομή. Η Cisco, CSQ-US, παρουσίασε κέρδη και έσοδα που ξεπέρασαν τις προσδοκίες, με ισχυρή ανάπτυξη στις λύσεις δικτύωσης και ασφάλειας. Η εταιρεία υπερδιπλασίασε τον ετήσιο προγραμματισμό παραγγελιών για υποδομές AI, ξεπερνώντας τα 2 δαρύνα της. Για το 2025, με έργα σε συνεργασία με BlackRock, Microsoft, OpenAI και SoftBank. DeepSeek, τεχνολογική καθυστέρηση στα κινέζικα chip. Η κινέζικη startup DeepSeek ανέβαλε την κυκλοφορία του AI μοντέλου R2 λόγω προβλημάτων εκπαίδευσης σε επεξεργαστές Huawei Ascend, που προτάθηκαν ως εναλλακτική στις λύσεις της Nvidia. Η αποτυχία οφείλεται σε τεχνικές αδυναμίες και αργή επικοινωνία μεταξύ των chip, υπογραμμίζοντας το χάσμα μεταξύ κινέζικων και αμερικανικών τεχνολογιών στον τομέα της AI. XAI αποχώρηση συνιδρυτή. Ο Igor Babuskin, συνιδρυτής της XAI του Elon Musk, αποχώρησε για να δημιουργήσει την Babuskin Ventures, με στόχο επενδύσεις σε ασφαλή AI και καινοτόμα projects. Η XAI στο παρελθόν βρέθηκε στο στόχαστρο κριτικής για ζητήματα περιβάλλοντος και σφάλματα στα chatbot της. Μετοχές μικρής κεφαλαιοποίησης, σημαντική υπεραπόδοση. Ο δείκτης Russell 2000 σημείωσε άνοδο σχεδόν 2% στις 13 Αυγούστου, ξεπερνώντας κατά πολύ το +3,3% του S&P 500. Οι επενδυτές στοιχηματίζουν ότι η Fed θα προχωρήσει σε μείωση επιτοκίων τον Σεπτέμβριο, γεγονός που παραδοσιακά ευνοεί τις μικρές επιχειρήσεις λόγω χαμηλότερου κόστους χρηματοδότησης. Apple, το μεγάλο στοίχημα στην AI. Η Apple ετοιμάζει ριζική ανανέωση της σειράς προϊόντων της, με αιχμή έναν επιτραπέζιο ρομπότ με AI και πλήρως ανανεωμένη Siri. Ο ρομπότ θα μπορεί να κινείται, να αλληλεπιδρά με τους χρήστες, να συμμετέχει σε συζητήσεις και να διευκολύνει την καθημερινότητα. Παράλληλα, η εταιρεία σχεδιάζει νέα προϊόντα για το έξυπνο σπίτι και πιο λεπτά μοντέλα iPhone, με στόχο να ανακτήσει την καινοτομική της εικόνα. Perplexity AI, πρόταση βόμβα για το Google Chrome. Η Perplexity AI, αποτιμόμενη στα 18,7 δις, υπέβαλε πρόταση 34,9 δις για την αγορά του Google Chrome. Η κίνηση έρχεται μετά την απόφαση του Υπουργείου Δικαιοσύνης των ΕΠΑ, που πιέζει την Google να πουλήσει το Chrome λόγω ανησυχιών για μονοπόλιο στην αναζήτηση. Αν και η Google αντιδρά, μια πιθανή πώληση θα μπορούσε να μειώσει τους νομικούς κινδύνους και να απελευθερώσει κεφάλαια για επενδύσεις σε τομείς υψηλότερης ανάπτυξης. Αγορές, ελαφρά πτώση στα futures, θετικό κλίμα στα χρηματιστήρια. Η Ιαπωνία, Topix 1,9%, Nikkei 225 1,4%, Νότια Κορέα, Kospi σταθερός, Kosdaq +1,9%. Αυστραλία, S&P ASX 200 +1,6%. ΗΠΑ, 13 Αυγούστου, S&P 500 +1,32%, Nasdaq +1%.
14%, Dow Jones πλην 1,4%, Ευρώπη Stocks 600 πλαζίκα 54%, γενικός δείκτης HTA πλην 0,67%. Εμπορεύματα, πετρέλαιο 0,68%, χρυσός πλην 0,24%, bitcoin πλάζα 2,24%. Τι σημαίνουν όλα αυτά για τις προοπτικές? Οι εξελίξεις δείχνουν ότι οι αγορές βρίσκονται σε φάση μετάβασης, με το ενδιαφέρον να μετατοπίζεται σε τεχνολογία, AI και κρυπτονομίσματα. Η εκτόξευση του bitcoin και η επιτυχία της μπούλης αποδεικνύουν ότι η θεσμική συμμετοχή στα ψηφιακά assets αυξάνεται. Οι κινήσεις των Apple, Cisco και Perplexity δείχνουν ότι η AI παραμένει πεδίο στρατηγικής μάχης, ενώ οι μειώσεις επιτοκίων της Fed θα μπορούσαν να ενισχύσουν μετοχές μικρής κεφαλαιοποίησης. Για τους επενδυτές, το επόμενο διάστημα μπορεί να προσφέρει ευκαιρίες σε τεχνολογικούς τίτλους, κρυπτονομίσματα και μικρές μετοχές, αλλά απαιτείται προσεκτική διαχείριση ρίσκου, καθώς η μεταβλητότητα αναμένεται να παραμείνει υψηλή. Δείτε τα νέα e-books του Financial King για επενδύσεις, οικονομία και χρηματοοικονομική εκπαίδευση εδώ, https://financialking.net shop